μάθες, μωρελινιό. Μίλα παραθεμάσαι. Ο Δημητρός, ήπια τα μίλη το νερό. Τα μίλη το νερό. Τι έπαθε πιο μέτρα παλικά. Και τι καθόμαστε μωρέ παιδιά. Φωνάχτε τον Παπαλουκά για να ξορκίσει το κακό. Φωνάξτε τον. Χωριανοί, δέστε χωριανοί. Δημητρό. Κάντε τόπο χωριανοί, κάντε τόπο. Ήρθε ο Παπαλουκάς. Μη φοβάσαι, Δημητρό. Τώρα με τη Γουίν θα σου λυθεί η γλώσσα. Λες. Η Γουίντ έκανε πάλι το θαύμα της. Φέρε το φίλο σου στη Γουίντ για να μιλάτε και να γράφετε εντελώς δωρεάν μεταξύ σας για 1 χρόνο χωρίς επιπλέον πάγιο. Έλα Βασίλη το καφέ. Έφτασε.